έκανε τα γέρη να λυκνιστεί οχρά, σκιαυτά σαν κρόση. Μια αρχιβάδα, ένας αχάρτης έκαψαν το όνομά του. Ασάλευτες μέσα σε βαλτόνερα καλάμιες, πεπλοφόρησαν το αστροπελεύκινο φάσμα της ζωής. Το όμορφο σεληνιάστηκε, χαρίζοντας την αλήθεια στον αμόλογο με τους αμπουρώνες. Η μικρή αλόποτη αγάπη της νυχτιάς κάλπασε στον κήπο των ρόδων. Το βιολί λάλησε σε ήχος σι και φά. Αυτό του ρουμπινιού στην οροσειρά των Πυρηναίων. Βλέπω τα σύννεφα να ματώνουν τα χείλη. Κόρη που έχεις γεννηθεί στις μακρινές του ωκεανού θάλασσες και ανήκεις στην υπηρεσία του Δία, μεταμορφώσου ως νέος πήγασος σε αστερισμό. Και ό,τι, και αν ένα από τα φτερά σου πέσει σε κάποια αλόκοτη και παράξενη χώρα, ας βρίσκομαι τότε εκεί, για να μαζέψω έστω και λιγοστές τάχτες από το διάβα σου. Πέραν των σημείων, εκεί στη θολή γραμμή του ορίζοντα, καθώς οι ψυχές ενώνονται μέσα σε μια δίνη τρελού, ανυπόφορου πόνου, έρωτα και μεγαλοσύνης, λάβεις ηφαιστείων σμίγουν, με μνήμες αλλοτινών καιρών, όπου το νου σαλεύει. Ποιος είναι αυτός ο ποταπός, που θα διηγηθεί το παραμύθι της ζωής